Αυτή τη φορά στα Υπουργεία, αν αυτή την κραυγή την ακούει ο Πρωθυπουργός, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, που αποφασίζουν σε μια λογική οριζόντιας λογικής ότι θα πειράξουν τα θεραπευτικά προγράμματα, τα καθαρά των παιδιών. Κύριε Μωρετάκη, συγγνώμη για το άκομψο, αλλά ήταν... Εντυπωσιάστηκα κι εγώ και συγκινήθηκα. Σήμερα γίνονται αναστάσεις στη χώρα εδώ και 25 χρόνια. Και αυτή η κραυγή είναι και η κραυγή της χώρας. Να πούμε δηλαδή ότι είμαι ο Έλληνας και ο Έλληνας είναι εντάξει. Είναι καθαρός δηλαδή. Δεν μπορείς σε αυτή τη λογική να πεις παραδειγματικά, κύριε καθηγητά, εφεδρεία. Ποιος θα βγει σε εφεδρεία? Σε εφεδρεία αυτοί οι άνθρωποι που κάνουν αυτούς τους ανθρώπους καλά? Όχι βέβαια. Κοιτάξτε. Ο κ. Βουδούρης ακούει, φάλτσε λίγο. Είναι δυνατόν αυτό το πράγμα? Κοιτάξτε κύριε Μανίκη. Για την Ελλάδα που έχει αλλάξει είναι μεγάλη αδικία. Για την Ελλάδα που δεν έχει αλλάξει και που μας έφερε μέχρι εδώ δεν είναι καθόλου αδικία. Για τα παιδιά που έχουν αλλάξει και για αυτούς που έχουν προσπαθήσει για να αλλάξουν τα παιδιά είναι αδικία. Είναι αδικία. Και εγώ είμαι καθηγητής και πάω στα παιδιά μου τι να τους πω. Τι να τους πω. Τι να τους πω. Να πάρουμε άλλη μια εικόνα από το ΚΕΘΕΑ.